Γεια σας! Σήμερα θα σας δείξω ένα ακόμα βίντεο που έχω μερικά κομμάτια nerf εδώ μαζί με το όπλο. Επίσης για το τέλος θα σας δείξω πώς θα πετύχω με το ένα χέρι μου τους τρεις στόχους εκεί πέρα. Περιμένετε να σας δείξω αυτούς εκεί τους τρεις που είναι φτιαγμένοι από Lego. Λοιπόν, θα τους ξεκινήσουμε με αυτό το όπλο που νομίζω πως λέγεται κάπως έτσι. Stream Fire. Βέβαια έχω μερικά κομμάτια που αυτά τα τρία είναι από κομμάτια από το Nerf Mobilus. Το ξέρετε νομίζω. Είναι αυτό το μεγάλο με τα διάφορα κομμάτια. Αυτό εδώ το έχω πάρει από το σπίτι που είναι από το Retaliator, το κοντελάκι. Και αυτός μαζί με το Retaliator ήταν που ήταν το δεκάζος γεμιστήρας. Τώρα εγώ όλα αυτά μπορώ να σας βγάλω ένα super τέλειο όπλο. Περίμενετε να σας το φτιάξω. Όπως βλέπετε μπορούμε να το βάλουμε και αυτό. Να βάλουμε αυτό εδώ. Να βάλουμε και το στόχο και αυτόν και αυτό. Επίσης έχει και ποδαράκια και ένα μικρό παραθυράκι εδώ που ανοίγει, αλλά δεν μπορώ να το ρίξω διότι έχω βάλει αυτό το σκοπευτικό. Όπως βλέπετε μπορείτε να σκοπεύσετε από εκεί. Μπορείτε να κλείσετε τα ποδαράκια. Τώρα θα σας ρίξω και αν μπορέσω να τους πετύχω και τους στόχους μόνο με το ένα χέρι. Όπως καταλαβαίνετε σε κάθε βίντεο μπορεί να κολλήσει σφαίρα. Όλοι το παθαίνουμε αυτό. Κάτσε να σας το ξαναρίξω. Ορίστε. Μπήκε. Τελείωσε κιόλας. Συγγνώμη για αυτά που βλέπετε, αλλά κολλάει το όπλο. Όπως βλέπετε μπόρεσα και πέτυχα μόνο τα δύο. Ελπίζω να σας άρεσε. Γεια σας και τέλος.